Γεια, Σπύρος εδώ, φαίνομαι λίγο μαύρος αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, είμαι παρέα με έναν YouTuber, Prodigy Q2. Prodigy Q2. Λοιπόν, πήγαινε να κάνετε το subscribe. Λοιπόν, θα κάνουμε challenge. 3 challenge. Λοιπόν, και το ένα ξεκινάει με Γιαούρτι και push-ups. Χάλια. λοιπόν 10 push-ups. Λοιπόν, το δεύτερο και το τρίτο θα το μάθετε στην πορεία. Λοιπόν, και όποιος χάσει και όποιος χάσει θα πρέπει να τραγουδήσει ένα τραγούδι που θα του έχει πει ο νικητής το χαμένο με τη συνεχτή φωνή. Αυτό ακριβώς. Ξεκινάμε σε 1 λεπτό. Ένα λεπτό. Γεια σας. Είμαστε εδώ με το challenge. Τελικά θα κάνουμε 5 push-ups. 5, όχι 10. Και ξεκινάμε. Θα βγει ισοπαλία, εγώ το λέω. Δεν βγαίνει ισοπαλία, θα κερδίσω εγώ ρε με. Και μη σχολιάσεις τα μαλλιά μου. Δείτε εδώ ρε μπράτσο. Και μη σχολιάσεις τα μαλλιά μου. Ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Άδεξα, εντάξει. Και πάω να κάνω κι εγώ. Εύκολο ήταν, τώρα κάνει ο Σπύρος Tube. Και ξεκινήσω εγώ τώρα. Και πάμε, έλα, ξεκινά. Πιο κοντά, έλα. Πιο κοντά, έλα, εκεί. Γλιστράω. Υγεία πάνω απ' όλα. Γιορτάκι. Θα αφήσεις, θα πω. Γάμο το Christ. Έκανα 5, εγώ σας το είπα, η ισοπαλία. Γιατί είχαμε μπει στα 10, αλλά μας μείνει στο γιαούρτι. Και δεν μπορούσαμε. Εντάξει. Οπότε κάνουμε μόνο 5 και αυτό το challenge βγήκε ισοπαλία, οπότε δεν θα μετρήσει. Συνεχίζουμε στα 2 επόμενα. Ελπίζω να σας άρεσε και συνεχίζουμε. Γεια σας και πάλι, συνεχίζουμε. Το challenge τώρα είναι όποιος βάλει μουστάρδα κάτω από τη μύτη του και αντέξει για 5 λεπτά. Στο μουστάκι. Πω χάλια θα είναι, δεν αντέχω τη μουστάρδα, είναι ό,τι χειρότερο. Εγώ θα σου βάλω. Ξεκινάω εγώ. Εγώ θα σου βάλω γιατί εσύ δεν βάζεις πολύ. Βάζω. Δεν βάζεις. Βάζω. Στο προηγούμενο βίντεο δεν είχες βάλει. Ναι. Ωραίος. Εκεί. Χαϊδία είναι. Πώς το είδες. Πω. Πες μου, είμαι κάτω από τη μύτη. Ναι. Αυτή βρωμάει. Έλα, όχι, έλα. Είμαι κάτω από τη μύτη. Ναι, Σίγουρα. ναι. Πέφτει. Όχι, τώρα πέφτει. Έλα ρε, βάλε. Έλα, τελείωνε. Δεν μετράει, θα έχω νικήσει εγώ. Πέφτει. Πω, χάλια έγινα. Όχι, θα αντέξει. Πέφτει. Είναι αίσια. Πέφτει. Έλα εδώ να σε φλέγουνε που την έβαλες. OVG μεν. Είναι χάλια. Όχι τώρα 5 λεπτά. Ποιος θα αντέξει είναι. Ωρε όχι στο βήμα τώρα. Γεια σας. Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, ετοιμάζεται και το τρίτο challenge. Λοιπόν, το τρίτο είναι γάλα με λεμόνι. Έχουμε φέρει εδώ τα ποτήρια. Και περιμένουμε και το γάλα και το λεμόνι. Γεια σας, επιστρέψαμε. Γάλα με λεμόνι. Θα πρέπει να το πιούμε. Λοιπόν, τα βάλαμε ήδη. Για όσους δεν μας πιστεύετε. Άστοχε, υγεία. Έχουμε ρίξει μέσα το λεμόνι. Λοιπόν, το λεμόνι, ξέρετε, δεν κάνει κάποια διαφορά ναι. στο γάλα. Μην περιμένετε ότι θα δείτε κάτι. Ωραία, πάμε, πίνουμε. Εγώ έτσι θα πίνω. Πιες, έλα, πρώτα εσύ κύριε. Όσο όλο. Μια γουλιά. Όσο μπορώ. Μια γουλιά. Λίγο ξινό είναι. Εγώ ξέρετε δεν μπορώ το λεμόνι. Τρώω και το λεμόνι. Δεν αντέχω. Σας συνεχίζουμε, τώρα θα πρέπει Λοιπόν, έχασε
Λοιπόν, το πρώτο βγήκε ισοπαλία, το δεύτερο έχασε, το τρίτο έχασε. Οπότε 2-0. Εγώ είμαι ακάθεκτος. Θα πρέπει να τραγουδήσω ένα τραγούδι που θα μου πει με τσιριχτή φωνή. Για λίγα δευτερόλεπτα, όχι για πολύ, γιατί δεν τα ξέρω καλά απ' έξω. Για πες ποιο. Λοιπόν, το διάλεξα, αλλά το διάλεξε και το παιδί από εδώ. Λοιπόν, είναι η πιο ωραία στην Ελλάδα, δεν είχαμε κάτι άλλο να πούμε. Ψάχναμε και μου λέει ρε να πω αυτό και του λέω Γιατί πες δεν το το. λες. Τι πιάνει Λοιπόν, τώρα. Τραγούδα. Ξεκινάμε. Τώρα νομίζω βρωμάει η ανάσα μας με αυτά που ήπιανα. Και το κορμί αυτό που μοιάζει με λαβάντα σε κάνει αυτομάτως την πιο ωραία στην Ελλάδα. Άιντε, και αντί να μην βρω, να έρθω να σου μιλήσω, κάτι να σου πω. Πρέπει να έρθω για να φτιαχτώ. Μήπως καταφέρω και έρθω. Ζαλίζομαι από το πολύ ποτό. Τα γέλη σου μυρίζουν αλκοόλ. Ό,τι με νοιάζει, δεν με πειράζει. Απλώς θέλω να γευτώ. Να γευτώ, όχι να τα γευτώ. Αυτό. Ωραία, τραγούδισαμε. Ελπίζω να σας άρεσε. Like και subscribe στο Σπύρο από εδώ. Subscribe σε εμένα. Στο Prodigy Q2 να κάνετε εγγραφή και like σε όλα τα βίντεο. Να πατήσετε και το καμπανάκι. Να ενημερώνεστε σε όλα τα βίντεο. Λοιπόν, θα προσπαθώ να κάνω βίντεο κάθε... Θες να μην ακούγομαι τώρα. Λοιπόν, θα προσπαθώ να κάνω βίντεο κάθε Τρίτη Και Σάββατο. και Σάββατο ή Τρίτη, Πέμπτη και Σαββατοκύριακα. Εγώ, όποτε να είναι, δεν έχω πρόβλημα. Ναι, και εγώ εντάξει, θα προσπαθήσω όμως να έχω ένα... Bye bye, τα λέμε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο του Σπύρο.